Το θέμα μας το γνωρίζετε για το Comenius Ergo. Είναι η ενημέρωση σχετικά με τις κοινωνικές υπηρεσίες που παρέχει ο Δήμος, τα ανθρώπινα δικαιώματα, η ίση αντιμετώπιση σε όλους τους πολίτες και η κοινωνική μέριμνα. Ποιες δομές υπήρχαν, αν υπήρχαν, και ποιες δημιουργήσατε εσείς κατά τη διάρκεια της θητείας σας? Πρώτα απ' όλα να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία σας. Να πω ότι η πρωτοβουλία αυτή σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία, όπου φέρνει τους νέους πολύ κοντά, τους νέους της Ευρώπης. Έτσι κι αλλιώς με τα social media πλέον η Ευρώπη, γιατί όχι όλος ο κόσμος, έχει γίνει μια γειτονιά και πιστεύω ότι είναι σε πολύ καλή θετική κατεύθυνση. Ήδη ο Δήμος μας τα προηγούμενα χρόνια έχει ανταποκριθεί στο βαθμό των δυνατοτήτων του στο να εξυπηρετήσει τέτοιες δράσεις και δραστηριότητες. Η ερώτησή σας ήταν αν υπήρχαν κοινωνικές δομές ή ποιες άλλες δομές δημιουργήθηκαν. Ναι. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι με το Καλλικράτη, όπως γνωρίζετε, είναι μια νέα θεσμική πρωτοβουλία που πρωτοεφαρμόστηκε 1η Πρώτου του 2011. Εμείς στην ουσία παραλάβαμε δύο πρώην Δήμους, τον πρώην Δήμο Αμπελακίων και τον πρώην Δήμο Σαλαμίνας, τους οποίους ενοποιήσαμε, και για να γίνει αυτό μας έφαγε σχεδόν τον πρώτο χρόνο της διοίκησής μας η ενοποίηση δύο μεγάλων αυτοδιοικητικών φορέων. Παρά τα αυτά, σήμερα μπορούμε να πούμε ότι ναι, έχουμε κάνει κοινωνικές δομές. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε ειδήσει απ' εξ αρχής κοινωνική υπηρεσία στον Δήμο. Βέβαια, προβλεπόταν από τον Καλλικράτη να το κάνουμε, αλλά το υλοποιήσαμε. Είναι σε ξεχωριστό δικό της κτίριο. Είναι η υπηρεσία που δίνει τα προνοιακά επιδόματα σε αναξιοπαθούντες συμπολίτες μας. Αλλά παράλληλα δεν μείναμε εκεί. Συστήσαμε κυρίως νέες κοινωνικές δομές, οι οποίες έπρεπε να συσταθούν για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις δύσκολες κοινωνικές, οικονομικο-κοινωνικές συγκυρίες που βιώνουμε. Μην ξεχνάτε, σε μια χυμαζόμενη κοινωνία, σε μια κοινωνία που μαστίζεται από την ανεργία, από την ανέχεια, από τη φτωχοποίηση, ο Δήμος έπρεπε να κάνει και το έκανε, και όχι μόνο σε εμάς, αλλά και σε άλλους Δήμους, νέες κοινωνικές δομές. Έτσι, το κοινωνικό παντοπολείο, το κοινωνικό ιατρείο, το κοινωνικό φροντιστήριο και φυσικά το κοινωνικό φαρμακείο είναι 4 δομές, με άλλες όμως παράλληλες δράσεις, όπως είναι η συνεργασία που έχουμε με την Ένωση Εφοπλιστών Πειραιά, και η οποία Ένωση Εφοπλιστών Ελλάδος, και η οποία Ένωση Εφοπλιστών, και είμαστε κι εμείς ένας Δήμος, ο οποίος ενετάχθη στο πρόγραμμά της και μας περίπου 70 οικογένειες σιτίζονται εκτός από το κοινωνικό παντοπολείο από την Ένωση Εφοπλιστών. Επίσης, στην κατεύθυνση των κοινωνικών δομών, ο Δήμος μας συνεργάζεται με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Τριτέκνων Οικογενειών, και έχουμε και εμείς λοιπόν τη δυνατότητα, εκτός από όλα τα άλλα, οι τρίτεκνες οικογένειες με μια νέα δομή με την οποία συνεργαζόμαστε με την Αντιπεριφέρεια Νήσων, να έχουν και αυτές παροχές, τρίτεκνες οικογένειες. Και επίσης είχαμε ενταχθεί σε ένα πρόγραμμα με την Περιφέρεια Αττικής Ευρωπαϊκό, όπου οι οικογένειες που είχαν εισόδημα κάτω από 7.000 και αυτές να ενισχυθούν με τρόφιμα. Ξεχωριστά όμως από αυτά θα πρέπει να σας πω ότι το νομικό πρόσωπο του Δήμου, το ΑΚΙΠΟ, είναι ένα νομικό πρόσωπο αθλητισμού και άλλων δραστηριοτήτων, πολιτισμού, και έχει να κάνει με τα τροφεία των βρεφονιπιακών σταθμών. Είχαμε ενταχθεί 2 φορές σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα, όπου επιδοτήθηκαν τα τροφεία στους εργαζόμενους γονείς, και έτσι η συμμετοχή των παιδιών στους παιδικούς σταθμούς ήταν χωρίς να καταβάλουν οικονομικό αντίτιμο οι γονείς. Εκτός βέβαια από όλα αυτά, ο Δήμος μας, ιδιαίτερα τα πρώτα χρόνια, είχε και παροχή τροφίμων σε διάφορες οικογένειες αναξιοπαθούντων, αλλά και κάθε φορά κάνουμε οικονομικές ενισχύσεις σε ανεξιοπαθούντας συμπολίτες μας. Αυτό λοιπόν με λίγα λόγια είναι ένας μεγάλος κύκλος κοινωνικών παρεμβάσεων, που είναι δυστυχώς, λέω, ιδιαίτερα αυξημένος τα τελευταία χρόνια. Θα ήταν ευχή του κάθε δημάρχου του χρόνου να μην είχε την ανάγκη η κοινωνία να έχει κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό ιατρείο, κοινωνικό φροντιστήριο, κοινωνικό φαρμακείο και άλλες τέτοιες δράσεις και δομές, γιατί κάτι που θα σήμαινε ότι είναι μια ευημερούσα κοινωνία. Όμως δυστυχώς βλέπουμε ότι αυτό θα μας πάει μακριά και προσπαθούμε με τις δυνατότητες που έχουμε να ανταπεξέλθουμε. Αυτές οι δομές υπήρχαν ή τις δημιουργήσατε εσείς κατά τη διάρκεια της θητείας σας? Έγιναν όλες στη διάρκεια της θητείας μας. Και τα κοινωνικές παροχές που σας είπα και η κοινωνική πρόνοια έγιναν
τα 3,5 χρόνια που διοικούμε το Δήμο Σαλαμίνας. Ωραία. Ποιος ήταν ο σχεδιασμός, η υλοποίηση και ο συντονισμός των πολιτικών κοινωνικής προστασίας? Κοιτάτε, από την αρχή που ξεκίνησε η καταγραφή του προβλήματος και ιδιαίτερα η αυξανόμενη αναγκαιότητα με γεωμετρική πρόοδο αυτής της διαδικασίας, τότε το Δημοτικό Συμβούλιο με εισήγηση του Δημάρχου πήρε την απόφαση ότι ναι, πρέπει, και ξεκινήσαμε, αν ενθυμίστε, από το κοινωνικό παντοπολείο. Βλέποντας όμως στη συνέχεια τα προβλήματα, την ανέχεια, τις δυνατότητες που μας δίνονται, ο Δήμος σταδιακά προχώρησε φαρμακείο, ιατρείο και φυσικά το φροντιστήριο. Να πω κάτι που δεν είναι κοινωνική δομή με την άποψη της στήριξης της κοινωνίας από οικονομικά θέματα, όμως είναι πολύ θετικό ότι ο Δήμος Σαλαμίνας πήρε απόφαση στο τελευταίο Συμβούλιο για την ίδρυση Δημοτικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Εγώ πιστεύω ότι από τις 4 δομές που κάναμε, η πιο σημαντική είναι το φροντιστήριο, το κοινωνικό. Γιατί όποια προβλήματα έχουμε ακόμη στο να το επεκτείνουμε περισσότερο στη δράση του. Γιατί πιστεύω ότι ένα παιδί μπορεί να ξεπεράσει ακόμη και την ανέχεια όσο αφορά την τροφή του κτλ. Όμως εάν μείνει αμόρφωτο, θα είναι θα είναι ένα γεγονός που θα το σημαδέψει σε όλη τη ζωή. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό ενισχύουμε την κοινωνική υπόσταση του Δήμου μας, βάζοντας το πανεπιστήμιο, το κοινωνικό φροντιστήριο, και να επεκτείνουμε όσο πιο πολύ μπορούμε τις δομές, τέτοιες δομές. Εμείς πιστεύουμε ότι η αντεπίθεσή μας πρέπει να είναι σε αυτή τη δυστυχία με τον πολιτισμό, με τον αθλητισμό και με τη μόρφωση. Όσο θα ενισχύουμε την κοινωνία μας με αυτές τις δράσεις, τόσο την κάνουμε πιο δυνατή τα μέλη της κοινωνίας για να μπορούν να ανταπεξέλθουν αυτές τις δύσκολες συγκυρίες. Ωραία. Λοιπόν, για την κοινωνική μέριμνα για τους μαθητές, νομίζω ότι το απαντήσατε εν μέρη. Ναι, για τους μαθητές. Απλώς ήθελα να σας πω ότι αν υπάρχει, δεν φτάνει απευθείας σε εμάς, γιατί υπάρχουν μαθητές που υποσιτίζονται, όπως είπαμε και πριν, περπατούν χιλιόμετρα με τα πόδια, ακόμη και σε σημερινή εποχή. Να απαντήσω αυτό το τελευταίο που είπατε. Γιατί για το πρώτο νομίζω ότι μέσα από αυτές τις δράσεις έμεσα απαντήσαμε. Το τελευταίο. Θα ενθυμίστε ότι νομίζω ήταν το 2011 ή αρχές του 2012 που κάναμε και μια μεγάλη πορεία κινητοποίηση από τα Λύκεια προς τη Δημαρχία, όπου διεκδικούσαμε την δυνατότητα να μπορεί ένα παιδί το οποίο είναι κάτω από 4 χιλιόμετρα ή από 2 χιλιόμετρα ή από 1 χιλιόμετρο, ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες που κάθε φορά μπαίνουν, να μπορεί αυτό το παιδί να μπαίνει στο λεωφορείο και να έρχεται στο σχολείο να μπορεί να μάθει γράμματα. Όταν λοιπόν έρχεται ένα κράτος και σου βάζει χιλιομετρικές αποστάσεις, παραβλέποντας την επικινδυνότητα ένα παιδί μες στη βροχή, μες στο κρύο, σε δρόμους που δεν έχουν πεζοδρόμια, να διανύσει 2 χιλιόμετρα, κατά περίπτωση λέω, 4, 2 ή 1 χιλιόμετρο. Που αυτό κιόλας στοιχίζει και στο χρόνο που χάνει τα μαθήματα. Εκτός από το χρόνο, για μας προέχει η ασφάλεια των μαθητών, η επικινδυνότητα. Και επειδή ο Δήμαρχος που σας μιλάει μένει στην περιφέρεια του Δήμου Σαλαμίνας, μένω στον Άγιο Γεώργιο, σε μια περιοχή κοντά στην δική σας, ξέρετε, ένα παιδάκι που θα φύγει από τον Άγιο Γεώργιο για να πάει στο γυμνάσιο, επειδή δεν καλύπτεται η χιλιομετρική απόσταση για να μπει σε λεωφορείο, θα πρέπει να περπατάει σε δρόμους που δεν έχουν πεζοδρόμια. Σε δρόμους που δεν έχουν στέγη από κάτω, σε δρόμους που ενδεχομένως, επειδή ο οικιστικός ιστός δεν είναι συνεχής, έχει κενά. Να περπατήσει και σε δρόμους που να μην υπάρχουν και σπίτια. Και με την εγκληματικότητα που έχουμε για συγκεκριμένους λόγους, τότε το πρόβλημα να είναι ιδιαίτερα αυξημένο. Γι' αυτό λοιπόν ο Δήμος Σαλαμίνας είναι ίσως ο μόνος Δήμος όπου υπογράφουμε τις σχετικές βεβαιώσεις κατ' εντολή μου με τους διευθυντές, αδιαφορώντας για τη χιλιομετρική απόσταση, αλλά ιεραρχώντας την ασφάλεια των μαθητών. Αυτό λοιπόν ο Δήμος Σαλαμίνας το κάνει και να το γνωρίζετε. Ωραία. Τώρα έλεγα μήπως θα έπρεπε όμως να πιέσετε και λίγο τους ιδιώτες, τον ΚΤΕΛ για παράδειγμα, γιατί και η συμπεριφορά τους πολλές φορές δεν είναι απολύτως σωστή απέναντι στους μαθητές. Έχει τύχει πολλούς μαθητές να τους κατεβάσουν για αυτό το λόγο, που να έχουν και κάρτες. Μπορεί, ας πούμε, ναι, δεν ξέρω να πω καταρχήν, αν κάτι τέτοιο συμβαίνει είναι κατακριτέο, καταδικαστέο, δεν το συζητάμε. Από την άλλη βέβαια να πούμε ότι και αυτοί είναι ιδιώτες
Αυτό. Και κοιτάνε, δεν είναι ο φορέας ο κρατικός, είναι ιδιωτικός. Παρ' όλα αυτά θα μπορεί να υπάρξει ένας κοινός τόπος, ένα κοινό πεδίο, ένας κοινός παρανομαστής, που να μπορούν και αυτοί να καταλάβουν ότι εκτελούν και κοινωνικό έργο, εκτός από το καθαρά επαγγελματικό. Όταν βλέπουν ένα παιδί το οποίο μπαίνει με μια σάκα σε μια στάση που βρέχει έξω, με τι έτσι κοινωνική ευαισθησία του αποκλείεις, επειδή δεν έχει ενδεχομένως μια κάρτα, θέλω να πω λοιπόν ότι εκεί θα μπορούσε να υπάρξει και μια άλλη δυνατότητα, μια άλλη αντιμετώπιση. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο Δήμος δεν εμπλέκεται άμεσα στη διαδικασία αυτή, γιατί είναι η περιφέρεια η οποία υποπτεύει και χρηματοδοτεί τέτοιες δραστηριότητες και όχι ο Δήμος. Εμείς εκτός από τις χιλιομετρικές αποστάσεις και κάποιες άλλες παρεμβάσεις που κάνουμε, στην ουσία κάνουμε τον ενδιάμεσο της περιφέρειας με το ΕΚΤΕΛ. Ωραία. Πώς θα βλέπατε να συμπεριλαμβάνατε στο Δήμο μια συμβουλευτική ομάδα νέων, τελειοφύτων, αποφύτων, φοιτητών, που θα σας ενημέρωνε εκ των έσω για τα σοβαρά θέματα που αντιμετωπίζουμε? Να πω ότι υπήρχε ένας πολύ πρωτοποριακός θεσμός, το Δημοτικό Συμβούλιο των Νέων, το οποίο όμως λόγω του Καλλικράτη ατώνησε. Πιστεύω όμως, γιατί ένα Δημοτικό Συμβούλιο σημερινό στην ουσία τι κάνει? Προδιαγράφει, παίρνει αποφάσεις και προδιαγράφει την ποιότητα της ζωής σας, προδιαγράφει την οικονομική δραστηριότητα που θα έχετε αύριο, δηλαδή φτιάχνει με λίγα λόγια τη σαλαμίνα του αύριο που εσείς θα ζήσετε. Εμείς, και είναι κάτι ρεαλιστικό να το λέμε, είμαστε η απερχόμενη γενιά. Είναι φυσιολογικό, έτσι είναι η ζωή. Όπως όταν ήμασταν εμείς παιδιά, η απερχόμενη γενιά ήταν οι γονείς μας. Έτσι είναι σήμερα και με εσάς. Θεωρώ λοιπόν πολύ σημαντική την πρότασή σας. Δεσμεύομαι, θα τη βάλω στο προεκλογικό μου πρόγραμμα. Και να ξέρετε ότι είναι κάτι που πρέπει να το στηρίξουμε. Αλλά όμως έχετε κι εσείς μια ευθύνη πια. Οι νέοι άνθρωποι πρέπει να συμμετάσχετε στα κοινά. Δεν είναι σωστό να απέχετε με τις όποιες αρνητικές εικόνες και εμπειρίες έχετε για την πολιτική με ήττα. Η πολιτική με όμικρο γιώτα του αύριο πρέπει να είσαστε εσείς. Γιατί δεν γίνεται διαφορετικά, το καταλαβαίνετε. Βεβαίως. Άρα λοιπόν η ενασχόληση με τα κοινά θα πρέπει για εσάς να είναι πρώτιστος στόχος. Απλώς πιστεύω ότι πρέπει λίγο να κινήσουν το ενδιαφέρον και στους μαθητές που... Ποτέ να μην σας το κινήσουν, λέω, γι' αυτό το λόγο παραπάνω πρέπει να λάβετε Εγώ είμαι υπέρ. Ναι, λέω, γι' αυτό το λόγο πρέπει να λάβετε μέρος. Δηλαδή μπορεί εμείς αν θέλετε, και το λέω προσχηματικά, να μην θέλουμε. Εσείς τι πρέπει να κάνετε? Γι' αυτό το λόγο που δεν θέλουμε να μπείτε. Ακόμη παραπάνω. Για να προδιαγράψετε εσείς το μέλλον. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό για έναν δήμαρχο να φρεσκάρει τις ιδέες του. Με τις ιδέες των νέων παιδιών. Θα σας πω μια εμπειρία. Σας είπα, ήμουν 18 χρόνια καθηγητής. Είχα παιδιά τότε στην ηλικία σας, ως μαθητές. Ξέρετε, γιατί και εγώ τότε παράλληλα ήμουν και πατέρας. Ξέρετε πόσο με διευκόλυνε η επαφή με τα παιδιά αυτά, γιατί στην ουσία ήταν σαν να είχα μια επαφή με τα παιδιά μου. Ήξερα δηλαδή τα θέλω τους, τα εγώ τους, τις απορίες τους, τις ενστάσεις τους, όλα. Τα έβλεπα γιατί τα ζούσα ως καθηγητής. Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτό να το έχουμε και σήμερα. Δηλαδή το αυριανό Δημοτικό Συμβούλιο να έχει αυτή τη δυνατότητα, και δεσμεύω, γιατί μου έδωσε μια πολύ σημαντική πρόταση, ότι εγώ θα το συμπεριλάβω στο προεκλογικό μου πρόγραμμα. Ωραία. Έχετε στους σκοπούς σας περισσότερα καλλιτεχνικά και εικαστικά δρόμενα με συνεργασία μαθητών, μουσική, θεατρικά, ποίηση? Κοιτάτε, όπως ξέρετε υπάρχουν και μιλάμε βέβαια κυρίως για την δευτεροβάθμια εκπαίδευση, όπου τα παιδιά έχουν κάποια ηλικία και μπορείς πιο γρήγορα να συνεργαστείς, όχι ότι στη μικρότερη ηλικία δεν υπάρχουν, αλλά κυρίως τα παιδιά τα μεγαλύτερα. Υπάρχει το δευτεροβάθμιο όργανο που είναι για την εκπαίδευση, που είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, και πραγματικά θα πρέπει να συνεργαστούμε. Ήδη έχω παρακολουθήσει και δεν το κρύβω, αξιόλογες παραστάσεις από μαθητές λυκείου που είχαμε και έγιναν και στο Ευρυπίδιο και εδώ στην αίθουσα Μπόγρη. Ενδεχομένως να τις είχατε παρακολουθήσει και εσείς, γιατί μιλάω πριν 2-3 χρόνια και νομίζω ήταν με την ωραία Ελένη και τον... Η νύφη της Κούλουρης. Η νύφη της Κούλουρης. Είχε δηλαδή, που ήταν πολύ ωραίες παραστάσεις, και γιατί όχι, ξέρετε ότι πάντα ο Δήμος διαθέτει την αίθουσα του Δημήτρη Μπόγρη, αλλά και όποιες άλλες δομές έχει ο Δήμος που θέλετε τη στήριξη, να ξέρετε ότι είμαστε στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε.
Να παραθέσω άλλη μια φορά ένα αίτημα, ανάγκη για εμάς τους μαθητές, τη δημιουργία βιβλιοθήκης με χρήση ηλεκτρονικών υπολογιστών, εκτυπωτών κλπ. Που θα βοηθούσε ιδιαίτερα στις ερευνητικές εργασίες μας, στο Λύκειο μέχρι και το Πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Εγώ κατ' εξαίρεση πηγαίνω στην Αθήνα. Ναι. Και λέω κατ' εξαίρεση γιατί δεν επιτρέπεται, δεν παίρνουν μαθητές Λυκείου, παρά μόνο φοιτητές, λόγω περιορισμένου χώρου. Εμείς, επειδή αυτό όπως λέτε έχει αλλάξει και μπορεί να γίνει και για εσάς, σε κάθε περίπτωση να πω ότι αυτή τη στιγμή ο Δήμος έχει 2 βιβλιοθήκες. Βέβαια δεν είναι τόσο πολύ εξειδικευμένες κτλ. Όμως, ιδιαίτερα αυτή που είναι στο Λαογραφικό Μουσείο είναι μια πολύ σημαντική βιβλιοθήκη. Απλώς δεν είναι τόσο, δεν είναι τόσο προσβάσιμη. Σας λέω λοιπόν, εάν κάποιος αντιμετωπίσει πρόβλημα, το γραφείο μου είναι στη διάθεσή του για να το ξεπεράσουμε. Γίνεται η ηλεκτρονική ψηφιοποίηση και καταγραφή της όλης βιβλιοθήκης, των περιεχομένων, ανάλογα των επιστημονικών, λαογραφικών και άλλων τομέων, τα βιβλία που έχουμε, και παράλληλα έχουμε και την άλλη βιβλιοθήκη που είναι στα Σελήνια. Όμως, εκείνο που αξίζει να πούμε είναι ότι ο Δήμος μας εντάσσει στο ΕΣΠΑ για την επόμενη περίοδο μια διαδικασία κατασκευής βιβλιοθήκης που είχε ξεκινήσει αλλά που είχε εμπλακεί, είχε βαλτώσει η εξέλιξη της κατασκευής, και προσπαθούμε τώρα με πρωτοβουλίες που παίρνουμε να το ξεμπλοκάρουμε και να υλοποιηθεί επιτέλους η κατασκευή μιας πολύ σύγχρονης βιβλιοθήκης, η οποία είναι στην διοικητική ενότητα των Αμπελακίων. Πιστεύω λοιπόν ότι μέσα στην επόμενη θητεία θα ξεπεραστεί και αυτό το πρόβλημα που είναι και ουσιαστικό και σοβαρό. Υπάρχει εθελοντισμός και πόσο διατεθειμένοι είναι οι πολίτες να συνεργαστούν, φυσικά υπό τη δική σας υποπτία και έλεγχο, Ναι. ώστε να έχουμε μια κοινωνική και οικονομική συνοχή? Κοιτάτε, εθελοντισμός υπάρχει, και να πω ότι οι δομές που σας είπα, οι κοινωνικές δομές, στηρίζονται κατά αποκλειστικότητα στους εθελοντές και θέλω να τους ευχαριστήσω. Και εθελοντές ως προς την λειτουργία των δομών και εθελοντές ως προς την επιχορήγηση με προϊόντα, αλλά και τους καθηγητές για το φροντιστήριο των υπηρεσιών των δομών. Πιστεύω λοιπόν ότι ο εθελοντισμός θα πρέπει να είναι ένας πυλώνας που να στηριχτεί, ένας από τους πυλώνες που θα πρέπει να στηριχτεί μια σύγχρονη κοινωνία, αλλά να είναι και ένα τεράστιο δέντρο που θα πρέπει να βγάλει πολλά κλαδιά και φύλλα για να καλύψει όλη την κοινωνία. Ναι, ο εθελοντισμός στη Σαλαμίνα λειτουργεί. Παράδειγμα δεύτερο, εκτός από τις κοινωνικές δομές, είναι ο εθελοντισμός στα Σαλαμίνια. Μια πολύ σημαντική δραστηριότητα που κυρίως βασίζεται στους εθελοντές. Και πιστεύω ίσως στη συνέχεια να έρθει κάποια ερώτηση για τα Σαλαμίνια και να πούμε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι ξεκίνησε από εσάς. Ναι. Το 2011 πρώτη χρονιά. Θα τα πούμε συνέχεια. Ωραία. Πιστεύετε ότι ως επιτοπλίστων έχει γίνει χρηστή διακυβέρνηση? Σας υποστηρίζει το Δημοτικό Συμβούλιο? Αντιλαμβάνετε τον υπερκομματισμό των προβλημάτων? Κοιτάτε, είναι αλήθεια ότι ένα Δημοτικό Συμβούλιο και η δημοκρατία γενικότερα λειτουργεί με την αντίθεση, με την άλλη άποψη, και μέσα από τη σύνθεση να βγαίνει η κοινή συνισταμένη. Έτσι λειτουργεί το δημοκρατικό μας πολίτευμα, και γι' αυτό είναι χρήσιμη η ύπαρξη και η λειτουργία της κάθε αντιπολίτευσης. Το θέμα είναι αυτό που είπατε στο τέλος. Επειδή βρισκόμαστε σε μια δύσκολη συγκυρία και επειδή τα θέματα είναι ιδιαίτερα πολύπλοκα και για το Δήμο μας, θα πρέπει να υπάρχει ο έλεγχος, δεν το συζητάμε, η άλλη άποψη να είναι θεμιτή, αλλά στο διατάφτα να αναζητούμε όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου την καλύτερη λύση για τον Δήμο και όχι για τη δημοτική μας παράταξη. Αν αυτό συμβαίνει και λειτουργεί, τότε θα είναι καλύτερο για όλους. Πιστεύω λοιπόν ότι παρά τις αντιθέσεις που έχουμε, παρά το συστηματικό πολλές φορές όσο αφορά το συστηματικό της παρουσίας και της δράσης κάποιων συμβούλων της μειοψηφίας, ότι σε γενικές γραμμές είμαι ευχαριστημένος από πολλά μέλη της αντιπολίτευσης ότι λειτουργούν σε αυτό το πεδίο, και υπάρχει και η άλλη πάντοτε άποψη όσο αφορά ότι κάποιοι δεν λειτουργούν κατά την άποψή μου σε αυτά τα πλαίσια. Σε κάθε περίπτωση όμως, στις 18 του Μαΐου, που είναι οι εκλογές, ο κόσμος θα κρίνει ποιοι από εμάς επιτελέσαμε το καθήκον μας, ποιοι δεν το επιτελέσαμε, και ανάλογα θα μας κατατάξει εκεί που πρέπει. Έτσι λοιπόν είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος
ότι έκανα το καθήκον μου και ότι πάμε σε αυτές τις εκλογές με την αισιοδοξία ότι οι συνδημότες μας θα μας κρίνουν όλους και πιστεύω είμαστε θετικότερα από κάποιους άλλους. Υπάρχει άμεση λήψη αποφάσεων στις συνεχείς κοινωνικές αλλαγές? Ναι, μπορώ να πω ότι μας αναγκάζουν οι κοινωνικές αλλαγές, όπως σας είπα και στην αρχή, να είμαστε πιο ρεαλιστές, πιο κοντά στο πρόβλημα, πιο γρήγοροι στην αντίδραση, γιατί αν δημιουργηθεί μεγάλο χρονικό χάσμα, τότε η κοινωνία αρχίζει και σε καταγγέλει. Είναι ευτυχές το γεγονός ότι κανείς δεν βγήκε μέχρι σήμερα να καταγγείλει τις κοινωνικές δομές του Δήμου, ούτε να πει ο Δήμος ότι δεν έχει την ευαισθησία να είναι κοντά. Είναι βέβαιο ότι όταν η Σαλαμίνα αυτή τη στιγμή έχει ένα πολύ μεγάλο αριθμό ανεργίας, είναι βέβαιο, και ιδιαίτερα σε νέους ανθρώπους, την πόρτα του Δημάρχου την χτυπάνε πολύ και δικαιολογημένα. Το 99% ζητάει εργασία. Ένας δήμαρχος πρέπει να σέβεται τους νέους ανθρώπους. Γιατί σας είμαι ένας δήμαρχος που έχω παιδιά περίπου πιο πάνω από την ηλικία σας, αλλά που είναι και εμένα από τα 3 παιδιά που έχω τα 2 άνεργα. Έχω μείνει άνεργος ο ίδιος όταν είχα τα παιδιά μου πολύ μικρά, τα αρχές δεκαετία του 90. Δεν μπορώ λοιπόν να κοροϊδέψω έναν άνεργο και να το χτυπήσω στην πλάτη και να του πω ότι ναι, ξέρεις, θα το φτιάξουμε. Όποιος το κάνει αυτό, κάνει ό,τι χειρότερο μπορεί να κάνει για την κοινωνία. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς, αν είμαστε σοβαροί σε αυτό που κάνουμε? Να μπορέσουμε να προδιαγράψουμε μία αναπτυξιακή διάσταση για τον τόπο μας για τα επόμενα χρόνια. Αν αυτό το πετύχουμε, τότε μπορούμε να πούμε ότι συμβάλαμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας να βρουν τα παιδιά τα αυριανά μια δουλειά και να μην είναι η Σαλαμίνα του χτες. Γιατί η Σαλαμίνα του χτες με τον τρόπο που αναπτύσσεται έχει τελειώσει. Παλιά η Σαλαμίνα βασίζεται στην αυθαίρετη δόμηση. Τελείωσε. Η Σαλαμίνα είχε το πλεονέκτημα και έμπαινε στον άσταθμο, δυστυχώς τώρα δεν γίνεται. Μιλάω για τους απλούς εργαζόμενους. Η Σαλαμίνα έχει μια ξεχωριστή αλληλεία, η δεύτερη στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν έχουμε τίποτα τώρα. Η Σαλαμίνα, τα πιο πολλά μέλη της εργάζονταν στην ναυπηγοεπισκευαστική. Δυστυχώς δεν λειτουργεί. Και άλλες τέτοιες δραστηριότητες. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Γι' αυτό σας είπα ότι προδιαγράφουμε τη ζωή τη δική σας. Πρέπει το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο να αλλάξει πορεία του πλοίου. Γιατί πάει στα βράχια 100%. Να αλλάξει πορεία και να δημιουργήσει αναπτυξιακές δυνατότητες. Γι' αυτό εμείς ιεραρχήσαμε την ανάδειξη της ιστορίας και του πολιτισμού. Άρα, για να έρθω στην ερώτησή σας, πιστεύω ναι, όσον αφορά τις κοινωνικές δομές, έχουμε την αμεσότερη κατά το δυνατόν ανταπόκριση στα κοινωνικά προβλήματα και αιτήματα. Λοιπόν, έχουμε αρκετούς αλλοδαπούς. Πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Τι μέρημνα υπάρχει για εκείνους και πώς επιτυγχάνει το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων? Κοιτάτε, να πούμε ότι ένας Δήμος δεν είναι ο φορέας που νομοθετεί. Δεν είναι ο φορέας που θεσμοθετεί δηλαδή. Είναι ένας Δήμος που καλείται να υλοποιήσει ένα νομικό πλαίσιο το οποίο κάποιοι άλλοι αποφασίζουν και εννοώ την οποιαδήποτε κεντρική κυβέρνηση ή την Βουλή των Ελλήνων που είναι νομοθετικό όργανο. Στα πλαίσια λοιπόν που έχουμε, είναι βέβαιο ότι προσπαθούμε να εξαντλήσουμε κάθε δυνατότητα. Δεν το πετυχαίνουμε πάντοτε. Όπως τα προβλήματα που δημιουργούνται πολλές φορές δεν είναι γιατί είναι ελλειπές το νομοθετικό πλαίσιο. Πολλές φορές είναι γιατί δεν υπάρχει και ανάλογη συμπεριφορά από τους αλλοδαπούς. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι οι οικονομικοί μετανάστες που είναι περισσότεροι δεν πρέπει να τους νιώθουμε και να είναι ισότιμα μέλη σε μια κοινωνία. Δεν πρέπει να... Η Ελλάδα είναι μια χώρα που έζησε από τη μετανάστευση. Έτσι. Άρα δεν μπορούμε τώρα να τα ξεχάσουμε αυτά και να λειτουργούμε σε αντίθετη κατεύθυνση. Από την άλλη θα πρέπει σε μια κοινότητα όλα τα μέλη να συνεργάζονται, να υπακούν στους νόμους και να είναι ωφέλιμοι σε αυτή την κοινότητα. Εμείς μέσα σε αυτά τα πλαίσια προσπαθούμε να εξαντλούμε τις δυνατότητές μας. Να πω για παράδειγμα ότι παραχωρήσαμε στην μειονότητα, στους οικονομικούς μετανάστες με το μεγαλύτερη πληθυσμιακή αναφορά που είναι οι Αλβανοί, τους δώσαμε μια αίθουσα και κάνουν δράσεις για τα σχολεία, για τα παιδιά τους κτλ. Κάτι που δεν υπήρχε στο παρελθόν. Έκαναν ένα σωματείο, ένα σύλλογο και όπου μπόρεσε ο Δήμος συμπαραστάθηκε. Θα κάνουμε το Συμβούλιο Μεταναστών αμέσως μετά τις επόμενες εκλογές και ό,τι μπορούμε προχωράμε στην κατεύθυνση αυτή. Τι
τι μέτρα έχετε σκοπό να πάρετε ώστε να αποφευχθούν φαινόμενα πλαστών εγγράφων, όπως αυτό που συνέβη με το Γραφείο Λοδαπών? Μάλιστα. Είναι πολύ εύστοχη η ερώτησή σας και σας ευχαριστώ που την κάνετε. Βέβαια να πω ότι το φαινόμενο των πλαστών εγγράφων είναι ένα φαινόμενο που είναι σε όλη την Ελλάδα. Εδώ παρακολουθείτε ότι σε δημόσιες υπηρεσίες είχαν κάποιοι μπει για δουλειά με πλαστά πτυχία. Δυστυχώς η Ελλάδα και τα άλλα κράτη, αλλά στην Ελλάδα υπήρχαν αυτά τα φαινόμενα. Θέλω να πω όμως ότι για τη συγκεκριμένη δραστηριότητα που έγινε για το Δήμο της Σαλαμίνας, όλος ο φάκελος πήγε στον εισαγγελέα με δική μου εισήγηση, αφού εξαντλήσαμε όλες τις διοικητικές ποινές που έπρεπε να βάλουμε στον υπάλληλο που δεν τήρησε αυτό που όφιλε να κάνει, και η υπόθεση έχει πάει στον εισαγγελέα. Ο Δήμος Σαλαμίνας δεν ολιγόρησε ούτε ένα λεπτό και δεν χαρίστηκε ούτε μία γραμμή σε κανέναν. Η υπόθεση έχει πάει στην δικαιοσύνη ως όφιλε να πάει. Πόσο ενεργά θα θέλατε να πάρετε μέρος ώστε να ελαχιστοποιήσουμε έως να εκμηδενήσουμε τη διαφθορά που επικρατεί πρώτα-πρώτα στα σχολεία, ώστε να έχουμε καλύτερους μελλοντικούς πολίτες? Όταν λέτε διαφθορά στα σχολεία, τι εννοείτε? Λοιπόν, οι μαθητές που έχουν επαφή με μεσάζοντες, εξωσχολικούς, με νυχτερινά κέντρα. Και τι μιλάτε για αυτό που λέγεται πώς είναι αυτό το bullying? Όχι, εκτός από το bullying που επικρατεί στο σχολείο. Πολλοί μαθητές έχουν επαφή με ανθρώπους που έχουν νυχτερινά κέντρα. Και τι είναι το αποτέλεσμα της διαφθοράς? Τι πάνε και να κάνουν δηλώσεις? Πηγαίνουμε μια εκδρομή, ναι, και κανονίζουν συγκεκριμένοι μαθητές που συνήθως εκλέγονται από το στην εκδρομή που θα πάτε, σε ποιο κέντρο θα πάτε να φάτε κτλ. Ναι, και υπάρχουν κάποιοι εξωσχολικοί άνθρωποι, ή παλιοί μαθητές του Λυκείου, που παίρνουν και εκείνοι ένα ποσό για να μας πάνε σε συγκεκριμένα μαγαζιά. Μάλιστα. Αλλά επίσης είναι και το bullying, όπως αναφέρατε. Επειδή το bullying είναι κάτι άλλο και νομίζω ότι είναι πιο σοβαρό το bullying. Βεβαίως. Από το άλλο που είπατε, το δεύτερο, δυστυχώς έχουμε μοίηση των παιδιών από τα μαθητικά θρανία σε μια διαφθορά. Γιατί αυτό είναι καθαρά διαφθορά. Το να ένα παιδί να κάνει το μεσάζοντα που θα πάνε οι συμμαθητές του για να εξοικονομήσει χρήματα είναι ότι χειρότερο, και εδώ θα πρέπει η εκπαιδευτική κοινότητα σε συνεργασία με το Δήμο να ενημερωθούμε, αλλά το ακούω, σε ευχαριστώ που το ακούω από σένα. Όφυλαν όμως κάποιοι άλλοι να μου το είχαν πει πιο μπροστά. Και γι' αυτό σου δίνω συγχαρητήρια. Είναι κάτι που μου το λέτε, θα κοιτάξω τι μπορώ να κάνω. Ειλικρινά με στεναχωρεί πολύ. Όμως εκείνο που με φοβίζει ως παππού, γιατί πλέον τα παιδιά μου έχουν περάσει πλέον τη διαδικασία αυτή, είναι ότι μπορεί να πάει ο εγγονός μου ή τα εγγόνια μου αύριο στο σχολείο και να τύχουν αυτής της βίαιης, απαράδεκτης, απάνθρωπης συμπεριφοράς. Νομίζω ότι εδώ πράγματι θα πρέπει να αντιδράσουμε. Είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα. Μου έχει δοθεί δυνατότητα και έχω παρακολουθήσει ανάλογες διαλέξεις, και όποτε μου το λένε πηγαίνω και τις παρακολουθώ, γιατί θέλω να είμαι ενήμερος. Σας λέω ότι εφόσον το αποτέλεσμα των εκλογών μετά την επιλογή των συνδημοτών μας είναι αυτό που εμείς επιθυμούμε, θα πάρουμε ουσιαστικές πρωτοβουλίες και θα είναι στην κατεύθυνση όχι των κατασταλτικών ενεργειών, προς Θεού, στην κατεύθυνση του ανοίγματος του σχολείου με ενημέρωση. Τα παιδιά αυτά πιστεύω που τα δημιουργούν είναι παιδιά κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις λειτουργούνται. Δεν είναι δηλαδή όλα τα παιδιά. Εγώ πιστεύω παιδιά που έρχονται από βιώματα τέτοια και όχι τα βγάζουν προς τα έξω. Γιατί έχω κάποια παραδείγματα από παιδιά που είναι από καλές οικογένειες. Δεν είναι το καλές δεν λέει τίποτα. Προσέξτε, ναι. Για μένα καλή οικογένεια είναι μια φτωχιά οικογένεια που ξεχυλίζει η αγάπη μεταξύ τους. Αυτή είναι η καλή οικογένεια. Είτε αυτή είναι με οικονομική ισχυρή βάση, είτε είναι με ανύπαρκτη οικονομική βάση. Αλλά που η αγάπη μέσα στα παιδιά αυτά ξεχυλίζει στην οικογένεια. Για μένα αυτή είναι σπάνιο. Και γι' αυτό λοιπόν, επειδή στις περισσότερες οικογένειες, ιδιαίτερα σε αυτές, θα πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι. Θα πρέπει να μιλήσουμε με τους γονείς, με αυτά τα παιδιά, με ξεχωριστούς επιστήμονες. Γιατί όχι να κάνουμε 1, 2 και 3 ημερίδες, να το ανοίξουμε το θέμα, να πούμε στα σχολεία, να μπουν σημαντικές προσωπικότητες.
να έρθουν να μιλήσουν στα παιδιά μας. Και πιστεύω ότι μέσα από εκεί τα παιδιά μας θα βρουν το πρότυπο που τους αξίζει και που θέλουν. Και να μην έχουν το πρότυπο μιας οικογένειας που λόγω του οποιοδήποτε προβλήματος λειτουργεί με ανάλογα τέτοια παραδείγματα και συμπεριφορές. Εγώ έτσι πιστεύω και θα πρέπει αυτό το πράγμα στα σχολεία της Σαλαμίνας να κάνουμε εντός εισαγωγικών επίθεση στον χώρο που λειτουργεί η εκπαιδευτική κοινότητα και τα μέλη της εκπαιδευτικής κοινότητας. Γονείς, μαθητές και παιδιά και φυσικά Δήμος. Έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάποιος ψυχολόγος στο Δήμο ή στην περιφέρεια που να μπορεί να έχει επαφή με τους μαθητές? Όταν είπα προηγουμένως να κάνουμε επίθεση, δεν ήθελα να την πω εγώ αυτή τη λέξη. Ναι. Όμως να ξέρετε ότι κυρίως εκεί θα πρέπει να κατευθυνθούμε. Κυρίως. Αλλά το να έρθει όμως και μια προσωπικότητα του αθλητισμού, του πολιτισμού, των γραμμάτων, των τεχνών, ακριβώς, και παράλληλα με τέτοιες υποστηρικτικές δράσεις και παρουσίες ψυχολόγων και άλλων σχολικών συμβούλων, τότε νομίζω ότι έτσι κάτι θα μπορέσουμε καλύτερο να κάνουμε. Για να λέμε βέβαια και τα θετικά, έχετε κάνει σοβαρά βήματα και αξιόλογες επαφές με το εξωτερικό. Τι αποκομίσατε? Σας άνοιξε κάποιους καινούριους δρόμους? Υπήρξαν επικοδομητικές αυτές οι επαφές και σε ποιο επίπεδο? Επανέρχομαι σε αυτό που πριν από λίγο συζητήσαμε, ότι εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να σχεδιάσουμε τη Σαλαμίνα που εσείς θα ζήσετε. Και γι' αυτό σας στέλνουμε κοντά μας για να μας φρεσκάρετε τις ιδέες. Μέσα λοιπόν σε αυτή την φάση των υποχρεώσεών μας είδα ότι πρέπει οπωσδήποτε σε αυτό το νησί κάτι να αλλάξει όσο αφορά την ανάπτυξη. Είναι τραγικό να έρχονται 2 εκατομμύρια τουλάχιστον τουρίστες κουρουαζιέρας στον Πειραιά από τον Μάρτιο μέχρι τον Οκτώβριο και η Σαλαμίνα μην έρχεται κανείς. Και η Σαλαμίνα που έχει ένα τόσο σημαντικό ιστορικό γεγονός, όχι μόνο την Ναυμαχία, έχει τον Έαντα, έχει τον Ευρυπίδη, έχει την Ναυμαχία Κορονίδα, έχει τον Καραϊσκάκη, έχει Βυζαντινά μνημεία, έχει σημαντική κουλτούρα τοπική τωρινή ενώ τα 200 τελευταία χρόνια. Ο τουρισμός όμως δεν έρχεται. Ναι. Άρα τι πρέπει να κάνει ένας δήμαρχος για να το φέρει? Τι επιλέξαμε εμείς? Επειδή είναι πολλοί σε αυτοί οι χώροι ιστορικοί έχουν καταστρατηγηθεί από το ελληνικό κράτος και όπως αυτό εκφράζεται από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, από τον ΟΛΜ και από άλλους συναρμόδιους φορείς. Αυτοί ήταν αυτοί που έχουν εγκληματίσει. Τα ναυπηγεία δεν φύτρωσαν από τη γη. Κάποιοι τους έδωσαν άδεια. Και είναι παλαιότερων ετών οι άδειες που λειτουργούν. Κάποιοι τα παλαιότερα χρόνια κοίταγαν από την άλλη και σφύριζαν αδιάφορα. Έτσι. Άρα ένας δήμαρχος που βλέπει ότι αυτή η δομή του ελληνικού κράτους είναι η κυρίως συνένοχη σε αυτό το έγκλημα, τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να τους παρακάμψει και να βρει έναν τρόπο να τους εκθέσει και μετά να τους υποχρεώσει να αλλάξουν ρότα. Ποιος ήταν ο τρόπος? Όταν εγώ 2 Μαρτίου του 2011 μπήκα σε ένα αεροπλάνο και πήγα στις Βρυξέλλες, δεν ξέρω αν έχετε δει και φωτογραφίες από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πήγα εκεί και εκεί τους είπα, ήταν 2 Μαρτίου του 2011, ήμουν 2 μήνες δήμαρχος. Πολλοί πιστεύανε ότι εγώ μπήκα εκεί να πάω να κάνω ταξίδι. Όταν λοιπόν πετύχαμε, και μάλιστα κατά σύμπτωση έχω εδώ, αυτή είναι η απόφαση του Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πρόταση απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου, διαβάστε, για την θέσπιση δράση της Ένωσης που αφορά τις πολιτικές πρωτεύουσες κτλ. Η ημερομηνία είναι 27 του 12, όπου αναφέρει το 2021 η Ρουμανία και η Ελλάδα, γιατί είναι πλέον οι 2 οι πολιτικές πρωτεύουσες, θα είναι οι χώρες που θα ορίσουν τις πολιτικές πρωτεύουσες. Και πότε έγινε αυτό? Έγινε 2 Μαρτίου, στις 2 Μαρτίου του 2011. Εκεί εμείς δώσαμε μία μάχη ως Δήμος Σαλαμίνας, όχι ως Γιάννης τον Γιάννη τον Τζαβέλη δεν τον ήξερε, δεν τον ξέρει και δεν τον μάθει και κανείς. Εδώ είναι στο Ευρωκοινοβούλιο. Όμως δώσαμε μία μάχη. Εδώ είναι απόφαση μετά τη κοινή συνεδρίαση που έγινε στη Βουλή των Ελλήνων, της Ειδικής Διαρκούς Επιτροπής και της Διαρκούς Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων και Ευρωπαϊκών εδώ. Και αναφέρουν για τη Σαλαμίνα για πρώτη φορά για την πολιτιστική πρωτεύουσα. Θέλω να πω λοιπόν, και θα σας δείξω μετά κάτι άλλο για επένδυση που έχει γίνει, ότι εμείς τι πετύχαμε εκεί? Πετύχαμε να πούμε στους Έλληνες, όταν πήγα 2 Μαρτίου στις Βρυξέλλες, στη διάσκεψη που έγινε δεν υπήρχε άλλος Έλληνας εκπρόσωπος και φυσικά δήμαρχος Έλληνας.
Ήμουνα μόνος Έλληνας στους 200 περίπου εκπροσώπους. Και όταν τους είπα ότι συμπληρώνονται τα 2.500 χρόνια το 2021 και ότι οφείλει η Ευρώπη, η Ελλάδα να είναι μία από τις χώρες που θα ορίσει τις δύο πολιτιστικές πρωτεύουσες, τότε αυτοί απλόχερα, γιατί το γεγονός έχει τεράστια εξωστρέφεια, το γεγονός της ναυμαχίας, απλόχερα δέχτηκαν το αίτημά μου. Άρα, εμείς τι κάναμε? Γίναμε μόνο ο φορέας, γιατί το γεγονός είναι τεράστιο. Είμαστε ο φορέας που πήραμε στην πλάτη μας το γεγονός, πήγαμε στις Βρυξέλλες, κάναμε το καθήκον μας. Τι γίνεται από εδώ και πέρα? Από εδώ και πέρα το ελληνικό κράτος είναι απέναντι σε μια πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που δεν μπορεί να ξεφύγει. Όπου λέει ότι το 2021 με τη συμπλήρωση των 2.500 χρόνων από την ναυμαχία είμαστε υποχρεωμένοι ως κράτος πλέον να κάνουμε τον εορτασμό της πολιτιστικής πρωτεύουσας. Αυτό λοιπόν το γεγονός είναι το ένα. Το δεύτερο, για πρώτη φορά διοργανώθηκαν εκδηλώσεις με τα Σαλαμίνια τέτοιας εμβέλειας. Δεν ξέρω αν έχετε δει την τελευταία επίσκεψή μου στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Την είδατε? Κάλεσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, επαναλαμβάνω, το δήμαρχο της Σαλαμίνας, όχι τον Γιάννη Τζαβάρη, τον δήμαρχο της Σαλαμίνας, για να ενημερωθεί τι γίνεται με τα θέματα αυτά. Και όταν του είπα που πάμε και τι κάνουμε, είπε επιλέξει: κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να ανακοινώσετε ότι το 2014 για πρώτη φορά πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έρθει στον αρχαίο λιμένα να τιμήσει τους ναυμάχους. Αυτό δείχνει, όπως πέρυσι είχαμε τον Αρχιεπίσκοπο που και αυτό πιστεύω το έχετε δει. Δείχνει λοιπόν ότι τα θέματα της ιστορίας και του πολιτισμού, χωρίς φανφάρες και χωρίς μεγάλα λόγια, εμείς βήμα-βήμα τα χτίζουμε. Βήμα-βήμα. Και δεν περιμένουμε από κανένα να μας πει μπράβο. Μας λέει το μπράβο η συνείδησή μας, ότι κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Και γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι η εξωστρέφεια των ιστορικών μας γεγονότων μπορεί να είναι ο μόνος και αποκλειστικός αναπτυξιακός παράγοντας που μπορεί να γυρίσει τη σελίδα για εσάς τους νέους καθοριστικά. Δεν μπορεί σήμερα να έρχονται και να μου ζητάνε δουλειά και να μου λένε όλοι στον Κανάκι, στον Παιγνή και στα Φερρυπότη. Δεν υπάρχει κάποια άλλη δραστηριότητα στο νησί. Παιδιά όμως Σαλαμίνα γεννιούνται και ευτυχώς. Παιδιά τελειώνουν λύκεια, ιστορίες. Αυτά τα παιδιά πρέπει να δουλέψουν στο νησί. Πρέπει να βρούμε άλλες δράσεις, άλλες δραστηριότητες. Πώς εφησυχάζουμε στο χτες. Αυτός είναι ο στόχος μας. Να αλλάξουμε και να είσαστε σίγουροι θα το πετύχουμε κάποια πράγματα σε αυτό το νησί. Ήδη τα πρώτα θετικά βήματα τα βλέπετε και μόνοι σας. Λοιπόν, το site του Δήμου είναι ιδιαίτερα παλιό και μη φιλικό για τον χρήστη και τους νέους. Με λίγα λόγια, εγώ που είμαι 18 χρονών δεν μπορώ να εξυπηρετηθώ εύκολα στην εποχή της τεχνολογίας. Τι σκοπεύετε να κάνετε γι' αυτό? Εδώ νομίζω την απάντηση πρέπει να τη δώσει ο Χρήστος. Πιστεύω ότι... Αλλά όμως, αλλά όμως... Θα θέλετε να παρέμβω? Όχι. Όμως είναι αλήθεια ότι είναι έτσι. Το γνωρίζουμε αυτό. Πιστεύουμε όμως ότι κάνουμε προσπάθειες. Έχουμε αλλάξει κάποια πράγματα. Φυσικά ίσως να μην είναι στο βαθμό που να απαιτείται να αλλάχθουν, αλλά όμως είναι διακριτικά μια καλύτερη στάση. Δεν είναι τυχαίο ότι επέλεξα έναν άνθρωπο που έχει σπουδάσει τέτοιες δραστηριότητες να είναι κοντά μου εθελοντικά, στο να καταγραφεί, εθελοντικά, έτσι, γιατί για να αγαπάει κανείς Σαλαμίνα πρέπει να το αποδεικνύει καθημερινά με πράξη, όχι με λόγια, με πράξη. Έτσι λοιπόν προσπαθούμε να αλλάξουμε κάποια πράγματα και πιστεύω μετά από λίγους μήνες να μας πείτε ότι κάτι καλύτερο έχουμε κάνει. Πάντως για τη δική σας επιλογή να επιλέξετε τον Χρήστο, εντάξει, εμείς είμαστε πολύ περήφανοι για το συγκεκριμένο. Έτσι, δείχνει την πρόθεσή μας που θέλουμε να πάμε, ποιος είναι ο στόχος μας. Εφόσον ασχολείται με όλα αυτά. Έτσι. Είστε ο πρώτος δήμαρχος και από τους υποψηφίους που είναι τώρα, που έχετε δυνατή παρουσία στα social media, Facebook, Twitter, Instagram. Πιστεύετε ότι έτσι έρχεστε πιο κοντά στους νέους ή πρόκειται μόνο για μια προεκλογική εκστρατεία? Όχι. Πιστεύω ότι είναι στάση δράσης. Δεν θέλω να ξαναπώ τα ίδια που είπα προηγουμένως. Είναι στάση δράσης και να ξέρετε ότι συνέχεια θα απλώνουμε αυτό το δίχτυ της ηλεκτρονικής επαφής και επικοινωνίας πάνω από την πόλη μας και να πούμε ότι όσο μας αφορά είμαστε οι πρώτοι που επώνυμα έχω καταγγείλει τους ηλεκτρονικούς κουκουλοφόρους. Νομίζω το γνωρίζετε
το πρόβλημα, οι οποίοι χωρίς να έχουν τη δύναμη να υπογράφουν τη θέση τους, λασπολογούν, χυδεολογούν, υβρεολογούν, συκοφαντούν, κατακόρουν. Εμείς λοιπόν δώσαμε τη δυνατότητα στο δικό μας το official του Δημάρχου να μπαίνει οποιοσδήποτε θέλει και να κάνει την πιο αυστηρή κριτική, επώνυμα βέβαια, στον Δήμαρχο, για να μπορέσουμε και να γίνουμε καλύτεροι και να του απαντήσουμε και να μπορέσουμε τέλος πάντων να έχουμε μια επικοινωνία σεβόμενη ο ένας τον άλλον και όχι μπαίνοντας ανώνυμα να ισοπεδώνουμε ανθρώπους, οικογένειες, διαδρομές, υπολείψεις, δράσεις. Αυτό νομίζω κανείς άλλος ανθυποψήφιος μου δεν το έχει κάνει. Ναι. Έτσι, κανείς. Σημείωση ότι οι απαντήσεις τις δίνει ο Δήμαρχος σε πρώτο πρόσωπο, στον πολίτη, χωρίς φίλτρο και χωρίς μεσάζον, έτσι. Έτσι. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας ευχηθώ και καλή επιτυχία και σε αυτή την προσπάθειά σας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, να σας δώσω συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας και ελπίζω το συντομότερο να ξανά έχουμε πάλι τη δυνατότητα. Θέλω να επικοινωνώ με τα νέα παιδιά, με τους νέους ανθρώπους γενικότερα, γιατί πιστεύω ότι είσαστε ο σημαντικότερος παράγοντας για τον οποίο εμείς δραστηριοποιούμαστε.